αν μπορεί. Δεν το άρχισα να το πάμε. Κατά τη διάρκεια του πρώτου δεκαλέπτου και συγκεκριμένα στο 10. Όχι, δεν πάμε. Στο 3 και 53 και στο 0,29 έπεσαν στον περιβάλλοντα χώρο του γηπέδου μεγάλους ισχύους κροτίδες που παρήγαγαν ήχο και καπνό από τους οπαδούς της Α ομάδας. Στο δεύτερο δεκάλεπτο. Στο 6 και 24 έπεσαν κροτίδες επίσης στον περιβάλλοντα χώρο του γηπέδου, μικρότερης ισχύως, που παρήγαγαν ήχο και καπνό. Στο τρίτο δεκάλεπτο. Στο 5 και 19 ο παδί της πρώτης ομάδας έβριζαν εν χορό πουτάνα ζυγή Παναθηναϊκή. Στο 3 και 24 σε ελεύθερη βολή του αθλητή Διαμαντίδη έγινε χρήση λέιζερ στα μάτια του αθλητή. Διατάξαμε την επανάληψη της βολής και έγινε πρώτη έγγραφη παρατήρηση για χρήση λέιζερ και σύσταση από τα μεγάφωνα στους οπαδούς της πρώτης ομάδας. Στο τέταρτο δεκάλεπτο. Στο 8 και 50 κατά τη διάρκεια επίθεσης του ΠΑΟ ακουγόταν σιρήνες και έγινε παρατήρηση στους παράγοντες του όσου φουτού προκειμένου να σταματήσουν τα ηχητικά. Το ίδιο επαναλήφθηκε στο 7.03 και στο 6.26 της ίδιας περίοδου. Στο 7 και 46 έπεσαν πάλι στον περιβάλλοντα χώρο του γηπέδου 4 κροτίδες που παρήγαγαν δυνατό ήχο και καπνό. Στο 5 και 27 ο παδί της πρώτης ομάδας φώναζαν εν χορό «Διαμαντίδη σε γαμάμε στο μουνί της μάνας του Σκοροπηδάν». Έγινε πρώτη έγγραφη παρατήρηση και ζητήθηκε να γίνει ανακοίνωση από το ηχητικό σύστημα του γηπέδου προκειμένου να σταματήσουν οι ύβρις. Στο 4 και 41 και κατά τη διάρκεια time out έπεσε κάτω από τον πάγκο του Παναθηναϊκού μια κροτίδα η οποία παρήγαγε πολύ έντονο ήχο και καπνό, με αποτέλεσμα οι αθλητές του ΠΑΟ να απομακρυνθούν από τον πάγκο. Και πάμε τώρα στο επίμαχο σημείο. Στο 1 και 27 πρώτη της λήξεως του αγώνα, εντελώς ξαφνικά, έπεσαν πάνω από 6 κροτίδες στον αγωνιστικό χώρο, οι οποίες προκάλεσαν δυνατό ήχο και καπνό. Ταυτόχρονα, ο παδί της Α ομάδας, φορώντας μαντίλια, εισήλθαν στον αγωνιστικό χώρο και επιτέθηκαν στον πάγκο που βρισκόταν η ομάδα του ΠΑΟ. Κάποιοι από αυτούς τράβηξαν τη φυσούνα προς τα πίσω, προκειμένου να εμποδίσουν την ομάδα του ΠΑΟ να αποχωρήσει. Ήταν άμεση η αντίδραση της αστυνομίας και των ΜΑΤ, που απόθεσαν αρχικά τους εισβολείς εν μέσω βροχής αντικειμένων και επιθέσεων, αποχώρησαν οι αθλητές του ΠΑΟ στο χώρο των αγωνιστηρίων. Ζητήθηκε άμεσα η εκκίνηση του γηπέδου από τους οπαδούς, οι οποίοι συνεπλάκησαν με τα ΜΑΤ. Μετά από 1 ώρα και 10 λεπτά από την διακοπή, 11 προφανώς εννοεί την ώρα, δηλαδή στις 12 και 4 και με δεδομένο ότι δεν κατέστη εφικτή η εκκίνηση του γηπέδου και μετά σύμφωνη γνώμη της αστυνομίας, το παιχνίδι διακόπηκε οριστικά 1 και 27 πρώτη της λήξεως, και ενώ το σκορ ήταν 72-76 υπέρ του ΠΑΟ.